Welcome to the Learn Greek with Short Stories series. Listen, read along, and learn Greek naturally through stories. You can find the link to this ebook in the description below. Πάμε! Η Νίκη ζει στην Αθήνα εδώ και 2 μήνες. Κάθε μέρα αισθάνεται όλο και πιο άνετα στην πόλη. Έχει μάθει να χρησιμοποιεί το μετρό, να παραγγέλνει καφέ στα ελληνικά και να μιλάει με τους ανθρώπους της γειτονιάς της. Παρόλα αυτά υπάρχουν ακόμη στιγμές που διστάζει να χρησιμοποιήσει τη γλώσσα γιατί φοβάται μήπως κάνει λάθη. Ένα ηλιόλουστο πρωινό του Σαββάτου ξυπνάει λίγο πιο αργά από την συνηθισμένη ώρα. Από το ανοιχτό παράθυρο μπαίνει δροσερός αέρας και ακούγονται οι γνώριμοι ήχοι της πόλης. Ένα λεωφορείο περνάει από τον δρόμο, 2 παιδιά γελούν καθώς πηγαίνουν στο πάρκο και από τον φούρνο της γωνίας έρχεται η μυρωδιά του φρέσκου ψωμιού. Η Νίκη τεντώνεται, φοράει τις παντόφλες της και πηγαίνει στην κουζίνα. Ανοίγει το ψυγείο για να ετοιμάσει το πρωινό και το μόνο που βλέπει είναι ένα μπουκάλι νερό, λίγο βούτυρο, μισό λεμόνι και ένα βαζάκι μαρμελάδα. Τίποτε άλλο. Ανοίγει και το ντουλάπι. Ένα πακέτο μακαρόνια, λίγο αλάτι και μία κονσέρβα τόνο. «Μάλλον ήρθε η ώρα για ψώνια», λέει γελώντας. Βάζει νερό να βράσει για καφέ και κάθεται στο τραπέζι με ένα μικρό σημειωματάριο. Της αρέσει να γράφει τη λίστα της στα ελληνικά. Είναι ένας εύκολος τρόπος να μαθαίνει καινούριες λέξεις. Γράφει αργά και προσεκτικά. Ψωμί, γάλα, αυγά, ντομάτες, αγκούρια, φέτα, γιαούρτι, ελαιόλαδο, κοτόπουλο, ρύζι, μήλα, μπανάνες, μέλι. Κοιτάζει τη λίστα άλλη μία φορά. Νομίζω ότι δεν ξέχασα τίποτα. Σήμερα θέλει να μαγειρέψει για πρώτη φορά μόνη της ένα απλό ελληνικό γεύμα. Έχει βρει μια εύκολη συνταγή για χωριάτικη σαλάτα και κοτόπουλο με ρύζι. Αν όλα πάνε καλά, σκέφτεται να καλέσει την επόμενη εβδομάδα 2 φίλους της για φαγητό. Αφού τελειώνει τον καφέ της, παίρνει το πορτοφόλι, τα κλειδιά και το κινητό της. Διπλώνει προσεκτικά μια μεγάλη υφασμάτινη τσάντα και τη βάζει μέσα στην τσάντα της. Λίγα λεπτά αργότερα κλείνει την πόρτα του διαμερίσματος και κατεβαίνει τις σκάλες. Ο ήλιος λάμπει και η γειτονιά είναι γεμάτη ζωή. Μια ηλικιωμένη κυρία ποτίζει τα λουλούδια της, ένας ποδηλάτης περνάει γρήγορα από τον δρόμο και 2 φίλοι πίνουν καφέ έξω από ένα μικρό καφενείο. Σε 10 λεπτά φτάνει στο μεγάλο σούπερ μάρκετ της γειτονιάς. Οι αυτόματες πόρτες ανοίγουν και η Νίκη μπαίνει μέσα. Ένα δροσερό ρεύμα αέρα την καλωσορίζει. Το κατάστημα είναι φωτεινό και καθαρό. Από τα μεγάφωνα ακούγεται χαμηλά μία ευχάριστη μουσική, ενώ δεκάδες άνθρωποι κάνουν τα ψώνια τους. Κοντά στην είσοδο υπάρχουν μεγάλες πινακίδες με τις προσφορές της εβδομάδας. Οι τιμές είναι γραμμένες με μεγάλα κόκκινα γράμματα. Η Νίκη παίρνει ένα καλάθι και βγάζει από την τσάντα της τη λίστα. «Ας αρχίσω από τα φρούτα και τα λαχανικά», σκέφτεται. Το τμήμα με τα φρέσκα προϊόντα είναι το πιο πολύχρωμο σε ολόκληρο το κατάστημα. Ξύλινα τελάρα είναι γεμάτα με κατακόκκινες ντομάτες, λαμπερά μήλα, πορτοκάλια, πράσινες πιπεριές, καρότα, αγκούρια και μαρούλια. Η Νίκη πλησιάζει τις ντομάτες. Παίρνει μία στα χέρια της και την εξετάζει προσεκτικά. «Αυτή φαίνεται πολύ φρέσκια», λέει χαμηλόφωνα. Δίπλα της ένας ηλικιωμένος κύριος γεμίζει τη δική του σακούλα με πατάτες, ενώ ένα μικρό παιδί προσπαθεί να πείσει τη μητέρα του να αγοράσουν φράουλες.
Βάζει τις ντομάτες στο καλάθι της και συνεχίζει με τα αγκούρια. Έπειτα παίρνει 4 μήλα και μισό κιλό μπανάνες. Πριν φύγει από το τμήμα, παρατηρεί μια μικρή πινακίδα που γράφει «Τοπικά προϊόντα». Συνεχίζει προς τους υπόλοιπους διαδρόμους. Τα ράφια είναι γεμάτα με ζυμαρικά, όσπρια, ρύζι, δημητριακά, μπισκότα, κονσέρβες, χυμούς, καφέδες και γλυκά. Μια στιγμή σταματάει. Το σούπερ μάρκετ είναι πολύ μεγαλύτερο από όσο νόμιζε. «Ελπίζω να μην χαθώ εδώ μέσα», λέει γελώντας. Τελικά αποφασίζει ότι είναι ώρα να ζητήσει βοήθεια. Λίγο πιο πέρα βλέπει έναν υπάλληλο που τακτοποιεί μερικά μπουκάλια σε ένα ράφι. «Συγγνώμη», λέει ευγενικά, «μπορείτε να με βοηθήσετε?» Ο υπάλληλος γυρίζει και της χαμογελάει. «Βεβαίως, τι ψάχνετε?» «Ψάχνω το ελαιόλαδο. Είναι στον 5ο διάδρομο δίπλα στα ζυμαρικά και το ρύζι. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Αν χρειαστείτε κάτι άλλο, είμαι εδώ». Η Νίκη ακολουθεί τις πινακίδες που κρέμονται από το ταβάνι και σύντομα βρίσκει τον σωστό διάδρομο. Τα ράφια είναι γεμάτα με μπουκάλια διαφορετικών μεγεθών. Μερικά είναι μικρά, άλλα μεγάλα. Υπάρχουν πολλές ελληνικές μάρκες και η Νίκη δυσκολεύεται να αποφασίσει ποιο να αγοράσει. Μια κυρία που στέκεται δίπλα της παρατηρεί ότι κοιτάζει τα μπουκάλια με απορία. «Πρώτη φορά αγοράζετε ελληνικό ελαιόλαδο?» τη ρωτάει χαμογελώντας. «Ναι», απαντάει η Νίκη. «Δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Όλα είναι καλά, αλλά αυτό εδώ είναι από την Κρήτη. Το αγοράζω πολλά χρόνια». Η Νίκη παίρνει το μπουκάλι που της δείχνει η κυρία. «Σας ευχαριστώ πολύ για την βοήθεια». «Με χαρά, δεν κάνει τίποτα». Η Νίκη συνεχίζει τα ψώνια της. Παίρνει ένα κεσεδάκι γιαούρτι, ένα κομμάτι φέτα, ένα πακέτο ρύζι, φρέσκο κοτόπουλο και ένα βάζο μέλι. Πριν πάει στο ταμείο, περνάει από τον φούρνο του σούπερ μάρκετ. Η μυρωδιά από το ζεστό ψωμί είναι υπέροχη. «Ένα καρβέλι παρακαλώ», λέει. Η υπάλληλος της δίνει το ψωμί και της εύχεται καλή συνέχεια. Στο ταμείο περιμένει υπομονετικά τη σειρά της. Μπροστά της μια οικογένεια αγοράζει πολλά προϊόντα για το κυριακάτικο τραπέζι. Όταν έρχεται η σειρά της, βάζει τα ψώνια της στον πάγκο. Η ταμείας αρχίζει να σκανάρει τα προϊόντα. «Βρήκατε όλα όσα θέλατε?» τη ρωτάει. «Ναι, ευτυχώς. Στην αρχή δυσκολεύτηκα λίγο, αλλά όλα πήγαν καλά». «Χαίρομαι πολύ», απαντά η ταμείας. «Θέλετε σακούλα?» Η Νίκη δείχνει την υφασμάτινη τσάντα της. «Όχι, ευχαριστώ. Έχω τη δικιά μου». «Πολύ ωραία. Το σύνολο είναι 32 ευρώ και 40 λεπτά. Η Νίκη πληρώνει με κάρτα. Ορίστε η απόδειξή σας. Ευχαριστώ πολύ. Να έχετε μία όμορφη μέρα. Επίσης, καλή συνέχεια». Η Νίκη βάζει τα ψώνια της στην τσάντα και φεύγει από το σούπερ μάρκετ. Όταν φτάνει στο σπίτι, πλένει τα λαχανικά και αρχίζει να μαγειρεύει. Φτιάχνει μια χωριάτικη σαλάτα και το κοτόπουλο με το ρύζι. Το φαγητό είναι πολύ νόστιμο. Η Νίκη χαμογελάει. «Σήμερα ήταν μια πολύ όμορφη μέρα», λέει. Είναι χαρούμενη γιατί έκανε όλα τα ψώνια της στα ελληνικά. Τέλος. Thanks for listening. If you enjoyed this story, check out the rest of the Learn Greek with Short Stories series. See you in the next story. Γεια σας!